Κοίταξε τον, ο ζητιάνος θέλει φαΐ. Ορίστε, πάρε ένα κόκαλο. Σταμάτα σου λέω. Τι κάνεις εκεί? Τα βάζεις με ένα γέρο? Ακούστε με. Αυτοί είναι οι κανόνες της δοκιμασίας. Θα παντρευτώ αυτόν που μπορεί να τεντώσει το τόξο του Οδυσσέα και να τοποθετήσει ένα βέλος. Θα πρέπει να στείλει το βέλος να περάσει μέσα από 12 στεφάνια. Σας λέω ότι ο Οδυσσέας το έκανε εύκολα. Μητέρα, άσε με να προσπαθήσω. Ο τηλέμαχος δοκίμασε και απέτυχε. Το τόξο ήταν βαρύ και άκαμπτο. Ο ένας μετά τον άλλο δοκίμασαν μνηστήρες, αλλά κανείς δεν μπόρεσε να τα καταφέρει. Ο Οδυσσέας φώναξε τον Εύμεο και ένα φύλακα και βγήκαν έξω από το παλάτι. Αν επιστρέψει ποτέ ο Οδυσσέας, εσείς θα παλέψετε στο πλευρό του. Ναι, ασφαλώς, εφόσον αυτός είναι ο βασιλιάς μας. Ωραία. Ο βασιλιάς στέκεται μπροστά σας τώρα. Λοιπόν... Οδυσσέα, είναι αλήθεια, είσαι εσύ. Τώρα ακούστε, θα πάω μέσα να τεντώσω το τόξο. Ακόμα κι αν με εμποδίσουν οι μνηστήρες, φέρτε το τόξο. Ύστερα κλείστε όλες τις πόρτες. Θα ήθελα να δοκιμάσω, μπορώ? Συζητιάνε, ακόμα εδώ είσαι? Φύγε από εδώ, χάσου. Και μην ξαναγυρίσεις. Γιατί να μην δοκιμάσει? Δεν έχετε τίποτα να φοβηθείτε. Μητέρα, πάρε τους υπηρέτες σου και πήγαινε μέσα. Νομίζω ότι πρέπει. Κοίταξε τι έκανε ο ζητιάνος. Γρήγορα τηλέμαχε. Θα δεις τι θα πάθει. Ακόμα δεν καταλάβατε ποιος είμαι. Δεν το μαντεύετε. Είμαι ο Οδυσσέας. Και σας λέω, κανείς σας δεν πρόκειται να πάρει τη γυναίκα μου. Ο τηλέμαχος πήγε να φέρει κι άλλα όπλα από εκεί που τα είχαν κρύψει, αλλά δεν πρόσεξε ότι τον ακολουθούσε ένας μνηστήρας. Πάρτε τα όπλα!
Πάνω του! Καλέ μου Εύμε, πριν επιστρέψει η Πινελόπη, βάλε μερικούς υπηρέτες να μετακινήσουν τα πτώματα και να καθαρίσουν το πάτωμα.